Greek English Interlinear New Testament. Listen to and learn the Greek New Testament, Book of Revelation, chapter 5. Verse 1. Και είδον επί την δεξιάν του καθημένου, επί του θρόνου βιβλίων γεγραμμένων εσωθέν και όπιστεν, κατεσφραγισμένων σφραγίσιν επτά. Και είδον επί την δεξιάν του καθημένου, επί του θρόνου βιβλίων γεγραμμένων εσωθέν και οπίστεν, κατεσφραγισμένων σφραγίσιν επτά. 2. Και είδον άγγελον ισχυρών, κρίσοντα εν φωνή μεγάλη, της αξιός ανοίξε το βιβλίον και λύσε τας σφραγίδας αυτού. Και είδον άγγελον ισχυρών, κρίσοντα εν φωνή μεγάλη, της αξιός ανοίξε το βιβλίον και λύσε τας σφραγίδας αυτού. Verse 3. Και ουδείς εδύνατο εν το ουρανό, ουδέ επί της γης, ουδέ υποκάτω της γης, ανοίξε το βιβλίον, ούτε βλέπειν αυτό. Και ουδείς εδύνατο εν το ουρανό, ουδέ επί της γης, ουδέ υποκάτω της γης, ανοίξε το βιβλίον, ούτε βλέπειν αυτό. 4. Και έκλαιον πολύ, ότι ουδείς άξιος ευρέθη, ανοίξε το βιβλίον, ούτε βλέπειν αυτό. Και έκλαιον πολύ, ότι ουδείς άξιος ευρέθη, ανοίξε το βιβλίον, ούτε βλέπειν αυτό. Verse 5. Και εις εκ των πρεσβυτέρων λέγει μη κλαίε, ιδού ενίκησεν ο Λέων, ο εκ της φυλής Ιούδα, η ρίζα Δαβίδ. Ανοίξε το βιβλίον και τας επτά σφραγίδας αυτού. Και εις εκ των πρεσβυτέρων λέγει μη κλαίε, ιδού ενίκησεν ο Λέων, ο εκ της φυλής Ιούδα, η ρίζα Δαβίδ. Ανοίξε το βιβλίον και τας επτά σφραγίδας αυτού. Verse 6. Και είδον εμέσω του θρόνου και των τεσσάρων ζώων και εμέσω των πρεσβυτέρων αρνίων εστικός, ως εσφαγμένων έχων κέρατα επτά και οφθαλμούς επτά, οι ίσιν τα επτά πνεύματα του Θεού, απεσταλμένοι εις πάσαν την γην. Και είδον εν μέσω του θρόνου και των τεσσάρων ζώων και εν μέσω των πρεσβυτέρων αρνίων εστικός, ως εσφαγμένων έχων κέρατα επτά και οφθαλμούς επτά, οι ίσιν τα επτά πνεύματα του Θεού, απεσταλμένοι εις πάσαν την γην. Verse 7. Και ήλθεν και ήλυφεν εκ της δεξιάς του καθημένου επί του θρόνου. Και ήλθεν και ήλυφεν εκ της δεξιάς του καθημένου επί του θρόνου. 8. Και ότε έλαβεν το βιβλίον τα τέσσερα ζώα και οι 24 πρεσβύτεροι έπεσαν ενώπιον του αρνίου, έχοντες εκάστος κιθάραν και φιάλας χρυσάς, γεμούσας τιμιαμάτων, ίσιν προσεύχε των Αγίων. Και ότε έλαβεν το βιβλίον τα τέσσερα ζώα και οι 24 πρεσβύτεροι έπεσαν ενώπιον του αρνίου, έχοντες εκάστος κιθάραν και φιάλας χρυσάς, γεμούσας τιμιαμάτων, ίσιν προσεύχε των Αγίων. Verse 9. Και άδουσιν οδύν καινήν λέγοντες, αξιώσει λαβήν το βιβλίον και ανοίξε τας σφραγίδας αυτού, ότι εσφάγεις και ηγόρασας το Θεό εν το αίματι σου, εκ πάσης φυλής και γλώσσης και λαού και έθνους. Και άδουσιν οδύν καινήν λέγοντες,
axios ή λαβήν το βιβλίον και ανοίξε τας σφραγίδας αυτού, ότι εσφάγεις και ηγόρασας το Θεό εν το αίμα σου εκ πάσης φυλής και γλώσσης και λαού και εθνούς. Verse 10. Και ποιήσας αυτούς το Θεό ημών βασιλείαν και ιερείς και βασιλεύσουσιν επί της γης. Και ποιήσας αυτούς το Θεό ημών βασιλείαν και ιερείς και βασιλεύσουσιν επί της γης. 11. Και είδον και ήκουσα φωνήν αγγέλων πολλών, κύκλο του θρόνου και των ζώων και των πρεσβυτέρων, και είναι ο αριθμός αυτών μυριάδες μυριάδων και χιλιάδες χιλιάδων. Και είδον και ήκουσα φωνήν αγγέλων πολλών, κύκλο του θρόνου και των ζώων και των πρεσβυτέρων, και είναι ο αριθμός αυτών μυριάδες μυριάδων και χιλιάδες χιλιάδων. Verse 12. Λέγοντες φωνή μεγάλη, αξιώνεστην το αρνίον, το εσφαγμένον, λαβήν την δύναμην και πλούτον και σοφίαν και ισχύν και τιμήν και δόξαν και ευλογίαν. Λέγοντες φωνή μεγάλη, αξιώνεστην το αρνίον, το εσφαγμένον, λαβήν την δύναμην και πλούτον και σοφίαν και ισχύν και τιμήν και δόξαν και ευλογίαν. Verse 13. Και παν κτίσμα ο εν το ουρανό και επί της γης και υποκάτω της γης και επί της θαλάσσης και τα εν αυτής πάντα, ήκουσα λέγοντας, το καθημένο επί το θρόνο και το αρνίο η ευλογία και η τιμή και η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Και παν κτίσμα ο εν το ουρανό και επί της γης και υποκάτω της γης και επί της θαλάσσης και τα εν αυτής πάντα, ήκουσα λέγοντας, το καθημένο επί το θρόνο και το αρνίο η ευλογία και η τιμή και η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Verse 14. Και τα 4 ζώα έλεγον αμήν, και οι πρεσβύτεροι έπεσαν και προσεκίνησαν. Και τα 4 ζώα έλεγον αμήν, και οι πρεσβύτεροι έπεσαν και προσεκίνησαν.